Η Ολυμπιάδα, χωριό της Χαλκιδικής, στη βορειοανατολική πλευρά του νομού Χαλκιδικής, με 649 κατοίκους. Απέχει 90 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, με υπέροχες γαλαζοπράσινες παραλίες που συνδυάζει το μαγευτικό πράσινο του βουνού με το υπέροχο αυτό της θάλασσας. Διακρίθηκε με γαλάζια σημαία το 2017. Προσφέρεται για άνετες και όμορφες διακοπές με πολύ καθαρά και ρηχά νερά από τα βερνάκια και πολλά καφέ. Η παράδοση λέει ότι το χωριό οφείλει το όνομά του στην Ολυμπιάδα, την κόρη του βασιλιά Νεοπτόλεμου, τη μητέρα του Μεγάλου Αλέξανδρου και σύζυγο του Φιλίππου Β' του Μακεδόνα βασιλιά, που έδωσε το όνομά της στην περιοχή όταν κατά τους ιππικούς αγώνες το 356 π.Χ. κέρδισε το άλογο του. Άλλη μια εκδοχή αναφέρει ότι το χωριό οφείλει το όνομά του στην Ολυμπιάδα που εξορίστηκε στα αρχαία στάγυρα την πατρίδα του Αριστοτέλη. Και μια άλλη επίσης λέει ότι εξορίστηκε στο μικρό νησάκι που βρίσκεται απέναντι ακριβώς από την Ολυμπιάδα, στον Κάπρο ή όπως λέγεται από τους ντόπιους Καφκανάς, και απέχει από το χωριό 1,5 ναυτικό μίλι με 15 λεπτά με βαρκάκι. Έχει δύο καταπληκτικές παραλίες που είναι ιδανικές για κολύμπι, βουτιές και καταδύσεις. Από οποιοδήποτε σημείο του στριμωνικού κόλπου αν κοιτάξεις, το πέλαγος έχει στέα προς το μικρό νησάκι Καφκανά ή Κάπρο, το οποίο είναι ακατοίκητο. Ο Στράβωνας τοποθετεί στα γεωγραφικά του νοτιότερα της αρχαίας Ακάνθου σε παραθαλάσσια περιοχή και αναφέρει για μικρή νησίδα απέναντι από την πόλη με το όνομα Κάπρος στον σημερινό Καφκανά. Είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι το ίδιο όνομα αποδίδεται στο λιμάνι των Σταγύρων, ενώ πολλά νομίσματα της πόλης είχαν σύμβολο ένα κάπρο. Όλη η περιοχή προστατεύεται από το πρόγραμμα Natura 2000 για την ομορφιά του. Το βουνό της Χαλκιδικής ο Χολομώντας ή Ψίζωνος, γιατί καλύπτεται από πυκνά δάση και έντονη βλάστηση, που είναι αδιαπέραστα από τις ακτίνες του ήλιου, συνήθως από δρύς, οξιές, αιωνόβιες βελανιδιές, μαυρόπευκα, έλατα, άφθονα ριάκια και πολλές πηγές, πνιγμένα στα βότανα και στα γριολούλουδα. Μεγάλο μέρος του βουνού έχει ενταχθεί στο δίκτυο Natura 2000. Έχει επίσης πολλά μονοπάτια για περπάτημα και καθαρό αέρα.